Υπάρχει ένας δρόμος που λένε ότι είναι αν όχι ο πιο επικίνδυνος, ένας από τους πιο επικίνδυνους δρόμους στην Ελλάδα. Και με το που το άκουσα αυτό, σκέφτηκα ότι θα ήθελα να τη ζήσω αυτή την εμπειρία και να τον οδηγήσω με το βαν, και γι' αυτό το λόγο έχω ξεκινήσει αυτό το ταξίδι. Τώρα βρίσκομαι λίγο πριν το Ρέθυμνο και κατευθύνομαι προς νότια στα Χανιά, γιατί κάπου εκεί είναι αυτός ο δρόμος. Πριν να φτάσω σε εκείνο το δρόμο όμως, έχω αρκετό δρόμο μπροστά μου και να περάσω από κάποια μέρη που θα ήθελα να τα δω, αλλά και να εξοπλιστώ με προμήθειες. Με προμήθειες για τις επόμενες ημέρες, αλλά και νερό για εμένα, νερό και για το βαν, που είναι απαραίτητο. Έχω την εντύπωση πως είδα μια βρύση εδώ έξω από μια εκκλησία. Πρώτα όμως πρέπει να πάρω το λάστιχο και την τουζιέρα μου, αυτή για να τη γεμίσω και αυτό για να με βοηθήσει να γεμίσω το βιτίο. 8 λίτρα παίρνει την τουζιέρα, νομίζω πως είμαι εντάξει. Αλλά βγήκε από εδώ. Θα χρειαστεί επισκευή. Θα το κάνω όμως εκεί που θα σταματήσω. Και τώρα πρέπει να βάλω εδώ τον αντάπτορα. Πρέπει να ανοίξω εδώ πέρα το ντεπόζιτό μου. Ιδανικά θα έπρεπε να έχω και εδώ κάτι και να το κουμπώνω να γεμίζει, για να μην κάνω κάθε φορά αυτό το πράγμα. Γέμισα μέχρι μία ποσότητα το βιτίο νερό και το έβαλα να αδειάσει. Το έχω αφήσει ανοιχτό για να το γεμίσω από την αρχή, ώστε να φύγουν και τυχόν βρωμιές που μπορεί να έχει μέσα. Αν και αυτό το νερό δεν το χρησιμοποιώ σαν πόσιμο, το χρησιμοποιώ για να πλένομαι, να πλένω πιάτα. Όμως καλά είναι να ανανεωθεί όλο το βιτίο. Και τώρα θα χρειαστεί λίγη υπομονή για να γεμίσει, αλλά θα έχω νερό. Αυτό είναι το σημαντικό. Έτοιμο το βιτίο, σχεδόν γέμισε και αυτό. Και πριν πάω να πάρω προμήθειες, νομίζω είναι καλή στιγμή να βάλω και το ψυγείο σε λειτουργία, να αλλάξω μία μπαταρία στην κάμερα και μιας και έχω σταματήσει, να δω τώρα πού μπορώ να βρω να πάρω προμήθειες. Αν θα βρω κάτι στο δρόμο μου, γιατί πηγαίνω αρκετά νότια και δεν ξέρω τι να περιμένω εκεί. Εγώ πηγαίνω καρφί κάτω στο Αμμούδι, στο οποίο έχει ένα εκκλησάκι πολύ εντυπωσιακό που το έχω δει σε βίντεο και φωτογραφίες και θα ήθελα να περάσω από εκεί, αλλά θέλω να δω και από μαγαζιά τι έχει στο δρόμο μου. Βλέπω ότι έχει ένα σούπερ μάρκετ. 15 λεπτά από εδώ. Πάω εκεί και ελπίζω να είναι ανοιχτό. Γιατί αν δεν είναι, μετά θα πρέπει να ψάχνω. Περνάω από το φαράγγι του Κουρταλιώτη, ένα από τα πιο εντυπωσιακά μέρη της Κρήτης, αλλά δεν θα σταματήσω. Και επίσης έμαθα ότι πλέον έχουν βάλει και είσοδο στο φαράγγι. Κάτι που εμένα προσωπικά μου κλωτσάει πάρα πολύ. Δηλαδή να πληρώνεις για να μπεις στο φαράγγι. Σε ποιον ανήκει το φαράγγι? Δεν ανήκει σε όλους μας. Έχω πάρει αρκετά πράγματα, αλλά κυρίως θα βάλω αυτά που χρειάζονται ψυγείο, τα οποία δεν είναι πολλά, γιατί δεν θα είμαι όλες τις ημέρες με το αυτοκίνητό μου και δεν ξέρω μετά αν θα έχω ψυγείο. Γι' αυτό και δεν ήθελα να πάρω πάρα πολλά πράγματα που μπορεί να χρειάζονται και ψυγείο. Πήρα και ένα τσουρέκι για τώρα, θα τα βάλω όλα προσωρινά εδώ και θα τα τακτοποιήσω μόλις σταματήσω κάπου. Και νερά και είμαι έτοιμος. Ωραίο τσουρέκι. Και σε 6 λεπτά θα είμαι και στον πρώτο προορισμό μου για σήμερα. Έχω μπει σε ένα χωματόδρομο και μπροστά μου έχει ξεπροβάλει η εκκλησία. Δεν ξέρω πόσο φαίνεται. Αυτό που ξέρω είναι ότι είναι αρκετά εντυπωσιακή. Είναι πάνω σε ένα ύψωμα, σε ένα βράχο. Από τη μία η θάλασσα, από την άλλη είναι σαν λιβάδια. Για τη συγκεκριμένη εκκλησία, οι πληροφορίες που εντόπισα ήταν ελάχιστες. Αυτό που βρήκα με κάθε επιφύλαξη όμως είναι πως μια οικογένεια από το χωριό Λευκόγια, από ευγνωμοσύνη προς τον Άγιο Παΐσιο, αποφάσισε σε δικό της κτήμα πάνω σε ένα βράχο να φτιάξει αυτό το μικρό αλλά ιδιαίτερο ναό. Λέω ιδιαίτερο γιατί αυτός ο ναός μοιάζει πραγματικά σαν να είναι ένα κομμάτι του βράχου. Οι λεπτομέρειες του είναι απίστευτες, από τα κάγκελα που είναι κορμί δέντρων μέχρι την πόρτα και τις καλυστές εικόνες. Εδώ κάποιος έβαλε πραγματικά φοβερό μεράκι. Και τώρα πρέπει να συνεχίσω το δρόμο μου, σχεδόν 2 ώρες οδήγηση, για να φτάσω σε άλλο ένα μέρος που ήθελα καιρό να πάω στην Κρήτη, αλλά ποτέ δεν προέκυψε, δεν ξεκίνησα να πάω προς τα εκεί, και είναι η Αράδαινα. Ένα εγκαταλελειμμένο χωριό, αν δεν κάνω λάθος, το οποίο εκτός από αυτό βρίσκεται σε ένα αρκετά εντυπωσιακό σημείο. Έχω δρόμο όμως μέχρι να φτάσω εκεί, που λογικά θα ψάξω και μέρος για να μείνω, να φτιάξω να φάω, ώστε αύριο
να πάω να οδηγήσω τον πιο επικίνδυνο δρόμο. Υπάρχει κάτι που λέω να αρχίσω να τηρώ τελευταία για να κάνω τη ζωή μου λίγο πιο εύκολη. Θέλω να μην οδηγώ βράδυ, να βρίσκω μέρος για να μείνω πριν νυχτώσει και ιδανικά και λίγο πιο πριν, ώστε να έχω λίγο χρόνο να ξεκουράζομαι και να έχει μέρα εκεί που θα σταματάω. Νομίζω είναι κάτι που θα το προσπαθήσω, είναι ο δικός μου νόμος αυτός, ο νόμος του Μάριου, ο νόμος της νύχτας. Και θα δούμε πώς θα πάει στο μέλλον. Δεν έχω δει ταμπέλα η οποία να μην είναι τρυπημένη. Και αναρωτιέμαι πόσο δύσκολος θα είναι ο δρόμος αύριο που είναι να οδηγήσω, καθώς για να φτάσω εδώ οδηγούσα ένα δρόμο ο οποίος ήταν μονίμως φουρκέτες. Σαν σαλιγκάρι ατελείωτο. Αναρωτιέμαι πόσο πιο δύσκολος θα είναι αύριο ο δρόμος. Λίγο ακόμα θέλω και φτάνω στην Αράδενα και να δω τι μέρος θα βρω για να μείνω σήμερα. Πολλοί από εσάς μου έχετε στείλει και μου έχετε πει ότι έχετε όνειρο μία μέρα να πάρετε ένα van. Και γι' αυτό τώρα θέλω να σας μιλήσω για το Car Vertical. Το Car Vertical είναι μια σελίδα στην οποία μπορείς να μπεις και να βάλεις τον αριθμό πλαισίου του αυτοκινήτου που σε ενδιαφέρει και σκέφτεσαι να αγοράσεις και να δεις όλο το ιστορικό του. Κυρίως για αυτοκίνητα από το εξωτερικό έχει ακόμα περισσότερες πληροφορίες. Μπορείς να δεις αν τυχόν έχουν πειράξει τα χιλιόμετρά του, αν είχε κάποιο τρακάρισμα στο παρελθόν που δεν στο είπανε και δεν φαίνεται, ώστε αν θες να διαπραγματευτείς λίγο και την τιμή και οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχει περάσει αυτό το αυτοκίνητο. Link θα σας έχω στην περιγραφή για να μπείτε στο Car Vertical και με τον κωδικό Marios έχετε και 20% έκπτωση. Αν είσαι ένα βήμα πριν να δώσεις τα λεφτά σου για να αγοράσεις ένα αυτοκίνητο, νομίζω πως είναι καλό κόλπο να το τσεκάρεις και στο Car Vertical να δεις ότι όλα είναι ok. Αυτά από μένα. Εγώ πάω τώρα να συνεχίσω το ταξίδι μου. Ακραία γέφυρα. Ξύλινη και κάτω είναι ο γκρεμός. Το φαράγγι της Αράδενας. Κάποια ξύλα έχουν σπάσει. Βρήκα στο χάρτη δύο σημεία κοντά εδώ. Το ένα είναι 8 λεπτά και το άλλο είναι πίσω. Θα πάω πρώτα σε αυτό που είναι 8 λεπτά, γιατί το άλλο νομίζω το είδα και είναι ακριβώς πάνω στο δρόμο και δεν με ενθουσίασε και τόσο. Είμαι στα 600 μέτρα. Ο αέρας είναι αρκετά δροσερός εδώ παρά τον ήλιο. Το βράδυ δεν ξέρω πώς θα είναι. Έχω πάρει ένα παράδρομο, ο οποίος δεν ξέρω που βγάζει. Στο Park Fortnite το βρήκα αυτό το σημείο. Δεν φαίνεται για κανονικός δρόμος, γιατί είναι πολύ στενός. Μπήκαμε και στο χώμα. Αν μπορέσω να το ευθυγραμμίσω κιόλας λίγο το αυτοκίνητο, θα είναι τέλεια. Νομίζω είναι καλό σημείο. Ωραίο μέρος φαίνεται. Έχει εδώ μερικά πρόβατα. Εδώ έχουν βγει τα συρτάρια. Κάποια στιγμή αυτά θέλω να τα σταθεροποιήσω κάπως καλύτερα. Έχω πάρει αυτό εδώ το εργαλείο για να μπορώ να δω αν είμαι ευθεία. Είναι αλφάδι. Και φαίνεται να είμαι μια χαρά. Σχετικά καλά. Λίγο θα μπορούσε να είναι πιο σηκωμένο από εδώ, αλλά λίγο το κακό. Επιτέλους σπίτι που λένε. Ήταν αρκετή η οδήγηση σήμερα και το χρειαζόμουν έτσι να βρω ένα μέρος πριν νυχτώσει. Τα κατάφερα. Και εδώ έχω ένα καινούριο ριχτάρι για το van, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και γι' αυτό το πήρα. Νομίζω πως ταιριάζει. Εδώ έχω τα νερά για να έχω να πίνω και εδώ να σας δείξω τι πήρα. Πήρα μπανάνες όπως πάντα, μερικά κρεμμύδια, μερικές ντομάτες, αυγά, μία κρέμα σοκολάτα από κατσικίσιο γάλα. Δεν το πρόσεξα ότι είναι από κατσικίσιο γάλα, ακόμα καλύτερα, για γλυκό για μετά. Και είδα και αυτά τα μπιφτέκια, τα οποία λέει είναι έτοιμα ψημένα, χρειάζονται μόνο λίγα λεπτά ζέσταμα. Αυτά θα φάω σήμερα. Και μερικά μακαρόνια, ελληνικό καφέ και 2 πακέτα noodles για έκτακτη ανάγκη που δεν έχω κάτι άλλο να φάω ή δεν έχω χρόνο. Νομίζω πως είναι ώρα για μαγείρεμα. Εδώ είναι τα μπιφτέκια, λίγο ακόμα και θα πέσει και ο ήλιος και θα σταματήσει να με τυφλώνει. Μία ντομάτα και ένα κρεμμύδι συνοδευτικά μαζί με το φαγητό, αν και το φαγητό ακόμα δεν το έχω κάνει. Και ο ήλιος άρχισε να κατεβαίνει και με το που άρχισε να κατεβαίνει, άρχισε να βγαίνει κατευθείαν και κρύο. Αυτό το τηγάνι καίει κατευθείαν. 5 με 6 λεπτά λέει. Είναι αρκετά, 6 μπιφτέκια. Και πιτσιλάει, οπότε θα το βάλω κάτω. Έβαλα τα 4 από τα 6. Τα άλλα 2 θα τα κρατήσω. Καλύτερα εδώ κάτω, μαγείρεμα, παρά πάνω και να γεμίσει παντού λάδια. Μαύρισαν λίγο, αλλά χαμήλωσα κι άλλο τη φωτιά. Είναι ήδη μαγειρεμένα και θέλουν απλά ζέσταμα στην ουσία. Πολύ σύντομα τρώω. Έχει πολύ ψηλά πεύκα. Αυτή η μεριά της Κρήτης είναι διαφορετική. Έχει περισσότερο πράσινο νομίζω και περισσότερα δέντρα. Τέτοιο τοπίο με ψηλά πεύκα
δεν έχω συναντήσει αλλού από όσο θυμάμαι. Άγρια ομορφιά. Και δεν ξέρω αν βγάζει κάπου από εδώ, αλλά πριν λίγο πέρασαν 3 παιδιά έτσι. Τουρίστες πρέπει να ήταν, πρέπει να είχαν πάει κάπου έτσι πεζοπορία. Και πριν λίγο πέρασε και ένα αγροτικό με κάποιον που μάλλον πήγε στα ζωντανά του. Έχει γενικά πολλά πρόβατα και κατσίκια εδώ η περιοχή. Νομίζω έτσι στη χαμηλή φωτιά θα γίνουν σωστά. Τώρα δεν καίγονται από κάτω, ωραία. Θα τα αφήσω έτσι 4-5 λεπτά. Αλάτι και ρίγανη στη σαλάτα μου. Πεινάω αρκετά είναι η αλήθεια. Και αν δω ότι δεν χορτάσω, θα βάλω και τα 2 μπιφτέκια που έμειναν. Έφερα το πρώτο να δω πώς έχει γίνει. Πολύ καλό. Δεν το περίμενα να είναι τόσο καλό. Δεν ξέρω αν είναι που πεινάω αρκετά. Πάντως αυτά τα μπιφτέκια φαίνονται πολύ νόστιμα. Μου θυμίζουν αρκετά τα κεφτεδάκια της γιαγιάς μου. Και επίσης μου αρέσει το κόκκινο κρεμμύδι, αλλά αυτό είναι από τα πιο καυτερά που έχω φάει τον τελευταίο καιρό. Η ώρα είναι 8 και 10 και ακόμα είναι μέρα. Καλό αυτό. Και τις επόμενες ημέρες θα προσπαθήσω να βρίσκω μέρος να μένω έτσι από νωρίς. Θα φάω και την κρέμα σοκολάτα που έχω πάρει για να αλλάξει λίγο η γεύση. Αυτό ναι, φοβερό. Και νομίζω είναι καλή ώρα σιγά σιγά να μαζευτώ μέσα και να οργανωθώ λίγο για τις επόμενες ημέρες. Γιατί εκτός από ότι αύριο έχω να πάω να οδηγήσω έναν από τους πιο επικίνδυνους δρόμους της Ελλάδας, τις επόμενες ημέρες έχω και άλλα πράγματα να κάνω και όχι με το δικό μου αυτοκίνητο, μάλλον με κάτι άλλο. Αλλά αυτό λογικά θα το δείτε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Είχε λίγο κρύο τη νύχτα, αλλά όχι περισσότερο από όσο περίμενα. Και έξω έχω την εντύπωση πως πρέπει να έχει γεμίσει κατσίκια και πρόβατα σε διάφορα σημεία. Ο ήλιος έχει βγει για τα καλά και μια νέα μέρα ξεκινάει. Χθες μπορεί να είχα τον ήλιο από πίσω και να ήταν λίγο έντονος το απόγευμα, όμως τώρα είναι από μπροστά. Και έχω ωραία σκιά εδώ πέρα από πίσω. Το μέρος είναι πολύ ωραίο. Είναι δάσος πάνω σε βουνό και από την άλλη μεριά κάτω είναι η θάλασσα όπως είδαμε τον drone. Δεν περίμενα ότι θα βρω τέτοιο μέρος να μείνω. Αλλά πολλές φορές μου έχει συμβεί αυτό. Να μην ξέρω που θα μείνω, να πηγαίνω και να βρίσκω αυτό που ψάχνω. Όλα γίνονται με ένα πολύ ωραίο τρόπο μερικές φορές. Σήμερα αυτό που έχω να κάνω είναι να πάω να οδηγήσω τον πιο επικίνδυνο δρόμο ή έναν από τους πιο επικίνδυνους τέλος πάντων, όπως λένε, της Ελλάδας, ο οποίος βρίσκεται εδώ στην Κρήτη. Και από ό,τι έχω δει στο χάρτη είναι ένας δρόμος με πάρα πολλές φουρκέτες. Το τι άλλο έχει θα το δούμε μόλις πάω. Τώρα όμως θα αλλάξω. Θα κάνω ένα καφέ να πιω και θα κάτσω εδώ κάποια ώρα και θα ξεκινήσω μετά για εκεί. Και στο τέλος της ημέρας πρέπει να έχω βρεθεί κάπου πιο κοντά στα Χανιά, γιατί αύριο από εκεί θα ξεκινήσει μια άλλη περιπέτεια με άλλο όχημα. Γι' αυτό κάνε subscribe για να μην το χάσεις. Είναι ώρα για καφέ και εδώ έχω το μάτι της κουζίνας, το οποίο γενικά με έχει βολέψει, αλλά θεωρώ πως είναι κάπως μεγάλο. Δεν ξέρω, υπάρχει περίπτωση να υπάρχει πιο μικρό, ξέρει κανένας, ή όλα βγαίνουν στο ίδιο μέγεθος. Εδώ που κάθομαι εγώ, που δεν χτυπάει ο ήλιος, έχει λίγο έτσι ψύχρα, αλλά όσο πρέπει. Και εδώ κάποια στιγμή θέλω να κάνω κάποιες αλλαγές. Αυτό το ντουλάπι θέλω να δω αν υπάρχει τρόπος να το κάνω λίγο πιο μεγάλο. Εντάξει, βέβαια χωράει αρκετά πράγματα. Και εδώ πέρα πάνω ίσως μπορώ να βάλω κάτι για να βάλω όλα τα μπαχαρικά εδώ, ώστε να μην τα έχω μέσα. Αυτή τη ρίγανη, την πάπρικα, θα μπορούσαν κάπως να μπουν εδώ και αυτό ανοίγει και θα είχα ακόμα περισσότερο χώρο εδώ μέσα. Να είχα μέσα εδώ μόνο τρόφιμα και τους καφέδες. Αλλά όλα αυτά χρειάζονται χρόνο και χώρο και βασικά την κατάλληλη στιγμή. Θα γίνει όμως. Ένα καλό καφέ για πρωί. Τακτοποίησα λίγο εδώ και τα πράγματα και καθώς τακτοποιούσα βρήκα και ένα τσάι του βουνού που το είχα ξεχάσει ότι υπάρχει κάπου εκεί πίσω ξεχασμένο. Κατεβαίνουν κατσίκια από παντού, από όλη την πλαγιά. Λες και δέχομαι επίθεση είναι. Έτσι όπως κάθομαι και πίνω τον καφέ μου και απολαμβάνω το κελάιδημα των πουλιών, φιλοσοφώ όπως συνηθίζω να κάνω πολλές φορές. Και σκέφτομαι ότι αυτός ο τρόπος ταξιδιού και ζωής δεν έχει τις ανέσεις που έχει ένα σπίτι, αλλά έχει άλλες ανέσεις. Έχει πράγματα που δεν μπορείς να τα ζήσεις στο σπίτι σου. Δεν μπορείς να ξυπνήσεις και να περνάνε από δίπλα σου κατσίκια, να ακούς μόνο το κελάιδημα των πουλιών, χωρίς τίποτα άλλο. Καθόλου φασαρία, καθόλου κορναρίσματα, αυτοκίνητα, πρωινές φιλοσοφίες. Αλλά ναι, είπα να τις μοιραστώ μαζί σας. Έχει έρθει η ώρα σιγά σιγά να ετοιμάζομαι να συνεχίσω το δρόμο μου. Όλα έχουν τη θέση τους μέσα στο βαν. Αλλιώς θα ήταν ένα χάος. Ένας τόσο μικρό χώρος με τόσα πολλά πράγματα που χρειάζομαι. Δεν έχω φάει τίποτα για πρωινό, γιατί δεν πεινάω ιδιαίτερα. Τα μπιφτέκια που έφαγα χθες το βράδυ με κράτησαν καλά, αλλά πρέπει κάτι να φάω. Όλα ok. Είμαι έτοιμος να συνεχίσω το ταξίδι μου και να ολοκληρώσω την αποστολή για την οποία ξεκίνησα.
Μικρός χωματόδρομος κι όμως έβγαζε σε ένα πολύ ωραίο μέρος. Τα βουνά εδώ νομίζω είναι τα Λευκά Όρη. Είναι πολύ διαφορετικό τοπίο σε σχέση με την υπόλοιπη Κρήτη που έχω πάει και μπορώ να πω ότι μου αρέσει αυτή η μεριά αρκετά. Κατευθύνομαι προς το Καψοδάσος, νομίζω έτσι λέγεται, το μέρος στο οποίο ξεκινάει ο δρόμος που θέλω να οδηγήσω, και λέω να κάνω μια στάση πρώτα στην Αράδαινα, να δω πώς είναι αυτό το χωριό που, αν έχω καταλάβει καλά, πλέον δεν υπάρχει, μιας και είμαι εδώ και δεν ξέρω πότε και αν θα ξαναβρεθώ εδώ. Εδώ έχουν και πόρτα. Θεωρώ πως ίσως κάποια περίοδο να την κλείνουν για να μην φεύγουν τα ζωντανά. Πόρτα σε δρόμο έχετε ξαναδεί? Έχω δει σε χωματόδρομους, αλλά και σε δρόμο κανονικό δεν νομίζω πως το έχω ξανασυναντήσει. Έκανα μία μικρή παράκαμψη και βγήκα σε αυτό εδώ το μέρος και ο δρόμος τερματίζει. Αλλά δεν βλέπω και κάτι τόσο το ενδιαφέρον, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Χαλάσματα, παλιά σπίτια, πέτρινα, στο βάθος μία κατσίκα σε ένα παράθυρο. Σαν εργοτέχνης είναι. Ένα χωριό το οποίο έχει σχεδόν ερημώσει, κάποια σπίτια είναι φτιαγμένα. Το πιο εντυπωσιακό κομμάτι όμως στην Αράδαινα είναι η γέφυρά της. Η γέφυρα και το φαράγγι. Η οποία γέφυρα είναι η πιο ψηλή στην Ελλάδα και η δεύτερη πιο ψηλή στην Ευρώπη. Ακραίο συναίσθημα, κάτω είναι πραγματικά γκρεμός και η γέφυρα είναι με ξύλα. Ξεκίνησαν να τη φτιάχνουν το 1985 με πρωτοβουλία της οικογένειας Βαρδινογιάννη, οι οποίοι κατάγονται από το χωριό Άγιο Ιωάννη, που είναι μετά την Αράδαινα, από τη μεριά που έμεινα εγώ χθες. Πολύ ψηλή γέφυρα και πολύ ακραίο συναίσθημα που περνάς, βλέπεις κάτω τον γκρεμό και είναι και ξύλινες οι τάβλες που πατάει το αυτοκίνητο. Μέχρι πριν να γίνει η γέφυρα, σκεφτείτε ότι τα χωριά είχαν επικοινωνία μέσα από το φαράγγι. Έπρεπε ο κόσμος να ανεβοκατεβαίνει το φαράγγι, είτε με τα πόδια είτε με γαϊδούρια. Αφήνω πίσω μου τώρα όμως την Αράδαινα και την πιο ψηλή γέφυρα της Ελλάδας για να διασχίσω ίσως τον πιο επικίνδυνο δρόμο της Ελλάδας. Πολλά μαζεμένα πράγματα εδώ σε αυτή την περιοχή. Αλλά και αυτός που οδηγάω τώρα δεν είναι και ο πιο εύκολος δρόμος, επειδή τον έκανα και χθες και όπως μπορείτε να δείτε και στο GPS έχει απίστευτες φουρκέτες, η μία μετά την άλλη. Η θέα βέβαια είναι απίστευτη, μπροστά όλη η θάλασσα, αλλά οι φουρκέτες. Οι πινακίδες είναι όλες τρυπημένες. Όλες όμως κάνουν σκοποβολή εδώ πέρα στο μέρος και από ό,τι καταλαβαίνω, πριν ξεκινήσω να οδηγάω στον πιο επικίνδυνο δρόμο, πρέπει να οδηγήσω όλο αυτό το κομμάτι που είναι προετοιμασία, μάλλον είναι η προθέρμανση. Και από εδώ, από ό,τι φαίνεται, ξεκινάει το πέρασμα του Καλλικράτη. Φαίνεται ένα πολύ στενό δρομάκι να είναι. Το υψόμετρο είναι 95 μέτρα και οι πληροφορίες μου λένε ότι θα ανέβουμε 800 μέτρα πιο πάνω. Έχω ξεκινήσει, έχω πάρει το δρόμο που θα με βγάλει στον Καλλικράτη, ο οποίος φαίνεται να μην είναι δρόμος που τον οδηγάνε και πολύ συχνά. Έχει πέτρες στη μέση του δρόμου, είναι στενός δρόμος και αναρωτιέμαι πώς θα είναι στη συνέχεια. Αυτό που βλέπω στο χάρτη είναι ότι έχει πάρα πολλές φουρκέτες. Αν δεν κάνω λάθος είναι 27 για την ακρίβεια, είμαστε ήδη στα 200 μέτρα. Ο δρόμος δεν έχει μπάρες καθόλου και σε πολλά σημεία δεν έχεις και ορατότητα, γιατί έχουν βγει τα φύλλα και δεν βλέπεις αν έρχεται κάποιος από την άλλη μεριά. Ήδη σε ένα σημείο αγχώθηκα αρκετά γιατί είχε φουρκέτα και δεν έβλεπα τίποτα. Και εδώ το ίδιο. Δεν το περίμενα να είναι όντως έτσι. Αρκετά επικίνδυνος δρόμος, όντως. Δίπλα είναι γκρεμός. Η θέα που έχει είναι ακραία, αλλά πρέπει να έχεις τα μάτια σου στο δρόμο. Εδώ δεν συγχωρούνται λάθη. Μιλάμε για ένα στενό δρόμο, χωρίς μπαριέρες και με πάρα πολλές ανάποδες στροφές, οι οποίες είναι και ανηφορικές. Νομίζω ότι έχουμε περάσει ένα μεγάλο κομμάτι. Μένουν αρκετές ακόμα. Είμαι ήδη στα 400 μέτρα και έχω άλλα τόσα. Έκανα μια στάση να δούμε λίγο το κομμάτι που έχω ανέβει, αν φαίνεται. Και ο δρόμος κάπου χάνεται μέσα στο βουνό και λογικά βγαίνει από την άλλη μεριά. Αυτά είναι τα αποτελέσματα από το πέρασμα του Καλλικράτη. Όλα έχουν φύγει από τη θέση τους. Όπως το βλέπω, έχω τελειώσει με τις φουρκέτες. Έφτασα max στα 750 κάτι μέτρα υψόμετρο, όπως το είδα εγώ στο ρολόι μου, γιατί μπορεί να έφτασα και πιο ψηλά και να μην το πρόσεξα με το άγχος που είχα. Σίγουρα από τις πιο αγχωτικές οδηγικές εμπειρίες που είχα ποτέ μου, θεωρώ πως όντως πρέπει να είναι ο πιο επικίνδυνος δρόμος που έχω οδηγήσει μέχρι σήμερα. Και μπορεί όντως να είναι και ο πιο επικίνδυνος ασφαλτοστρωμένος δρόμος στην Ελλάδα. Γιατί χωματόδρομους σίγουρα θα έχουμε και πιο επικίνδυνους.
Και όσο τον οδηγούσα, αγχώθηκα σε κάποια σημεία αρκετά, είναι η αλήθεια, και σε κάποιες στιγμές σκέφτηκα να γυρίσω και πίσω, γιατί λέω μήπως μετά γίνεται ακόμα πιο επικίνδυνος, και σε κάποια στιγμή σκέφτηκα ότι δεν θα ήθελα ποτέ μα ποτέ να οδηγήσω αυτό το δρόμο νύχτα. Ποτέ όμως. Σε κάποια σημεία έχει πολύ στενές φουρκέτες που άμα έρχεται άλλος από την απέναντι μεριά είναι πολύ επικίνδυνο. Όπως και να έχει, εγώ πάω να συνεχίσω το δρόμο μου, γιατί θέλω να βγω στη βόρεια μεριά της Κρήτης, ώστε να βρω κάπου να μείνω και αύριο να πάω στα Χανιά για να αλλάξω όχημα και να συνεχίσω για την επόμενη περιπέτεια. Εσύ κάνε subscribe για να είσαι σίγουρος πως δεν θα τη χάσεις, και μέχρι τότε δες που είχα πάει και οδήγησα και τον πιο καταραμένο δρόμο της Ελλάδας.